Γεια σας! Είμαι ο Άρης. Θα δείξουμε την κινητικότητα στον αστράγαλο. Η αποκατάσταση μετά από έναν τραυματισμό είναι σίγουρα μια περίπλοκη υπόθεση, πόσο μάλλον όταν μιλάμε για άτομα στο φάσμα. Όπως σας είπε ο Άρης λοιπόν, σήμερα θα δείξουμε ασκησούλες για την κινητικότητα του αστραγάλου μετά από διάστρεμα τρίτου βαθμού. Οι ασκησούλες είναι οι ίδιες για όλες τις περιπτώσεις, παρόλα αυτά θα δείξουμε πώς μπορούμε να προσεγγίσουμε ένα άτομο στο φάσμα, ώστε να έχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα και την θετική του ανταπόκριση. Για αρχή λοιπόν, πρέπει εμείς οι ίδιοι να δείξουμε τις ασκήσεις και αν είναι αναγκαίο να τις βγάλουμε και φωτογραφία, ώστε να τις βάλουμε σε ένα πρόγραμμα και το άτομο, παιδί ή ενήλικας, να τις βλέπει για να ξέρει τι πρέπει να εκτελέσει. Εμείς δεν το χρειαστήκαμε αυτό το βήμα, ωστόσο το αμέσως επόμενο, το οποίο είναι απαραίτητο, είναι πρώτα να το κάνουμε εμείς. Γι' αυτό λοιπόν δείχνουμε στον Άρη ότι έτσι όπως έχετε εντωμένο το πόδι του, πρέπει να σηκώνει και να κατεβάζει το πέλμα. Αν είναι δύσκολο λόγω του τραυματισμού, ξεκινάμε να το κάνουμε με το άλλο πόδι, ώστε να το καταλάβει πώς ακριβώς πρέπει να γίνει και έπειτα εκτελούμε με το τραυματισμένο πόδι. Άρη, πάμε να δείξουμε. Ναι. Έτσι όπως έχουμε τεντωμένο το πόδι, κάτω κουμπάει και πάμε πάνω και κάτω. Μπράβο, πιο μεγάλη κίνηση προσπάθησε να κάνεις. Λίγο ακόμα. Μπράβο. Για συνέχισε μόνος σου. Μπράβο, η φτέρνα κουμπάει κάτω. Συνέχισε. Ωραία. Η επόμενη ασκησούλα σταματάμε. Είναι να κάνουμε το πέλμα μας δεξιά και αριστερά. Έτσι όπως είναι τεντωμένο, στρίβω δεξιά και αριστερά. Πάμε. Μπράβο. Πολύ ωραία. Εμείς φυσικά έχουμε κάνει αυτό το πρόγραμμα αποκατάστασης. Το κάνουμε εδώ και 2 εβδομάδες, οπότε τις έχουμε καταλάβει τις ασκήσεις. Πολύ ωραία. Για συνέχισε με σταθερό το γόνατο, δεξιά και αριστερά. Μπράβο. Πολύ ωραία. Έτσι όπως είμαστε τώρα, προσπαθούμε να κάνουμε μικρούς κύκλους. Μπράβο, Άρη. Πολύ ωραία. Πάμε και από την άλλη. Πολύ ωραία. Stop. Μία ακόμη άσκηση είναι να προσπαθούμε, όπως είναι το πέλμα, να το γυρίσουμε προς τα έξω και προς τα μέσα. Έτσι λοιπόν όπως είναι τεντωμένο, γυρίζουμε έξω και μέσα. Άρη, να στο δείξω. Ναι. Έξω και μέσα. Είναι μια πιο περίπλοκη άσκηση, ωραία, από ό,τι χρειάζεται η κινέστηση. Αφού παρουσιάζουμε δηλαδή τις ασκήσεις, μετά πρέπει να κάνουμε εμείς οι ίδιοι την άσκηση πάνω στο κάθε μέλος που τη χρειάζεται, ώστε το παιδί να κατανοήσει, να νιώσει πάνω του πώς πρέπει να γίνει. Το ίδιο και για τις προηγούμενες. Πάμε έξω, μέσα. Έξω, μέσα. Για συνέχισε. Χωρίς να λυγίζουμε το γόνατο. Μπράβο. Άλλα 2. Πολύ ωραία. Τέλος, κάνουμε διατασούλες με τη μέθοδο PNF. Σπρώχνουμε το πέλμα, το αφήνουμε μετά για λίγο ώστε να κάνει ισομετρική διάταση μόνος του. Ξανασπρώχνουμε και έπειτα μας βάζει κόντρα. Πάμε να το δείξουμε. Όπως είναι λοιπόν εδώ το πέλμα, σπρώχνω προς τα πίσω. Άρη, ας το χαλαρό, χαλαρό. Πολύ ωραία. Κρατάω για μερικά δευτερόλεπτα. Τον αφήνω να το κάνει μόνος του. Κάνε και εσύ ψηλά μόνος σου, ψηλά. 5, 4, 3, 2, 1. Συνεχίζω, άστο χαλαρό, συνεχίζω να πιέζω από πάλι για μερικά δευτερόλεπτα. Και έπειτα του ζητάω να ασκήσει ο ίδιος πίεση. Για πίεσε δυνατά. Μπράβο. Τεντώνω. Το ίδιο κάνω και προς τα κάτω, πιέζω, αφήνω, πιέζω και με σπρώχνει. Το ίδιο για αριστερά και για δεξιά. Αυτές λοιπόν ήταν οι ασκησούλες μας, το πρώτο βήμα της αποκατάστασης κινητικότητας του αστραγάλου. Μιλάμε καθαρά για ασκήσεις βελτίωσης του εύρους κινητικότητας της άρθρωσης. Αυτή τη στιγμή δεν μιλάμε για ενδυνάμωση του μη, είναι ακόμα πολύ νωρίς. Αυτό θα παρουσιαστεί σε ένα δεύτερο βίντεο, που θα είναι το δεύτερο βήμα της ενδυνάμωσής μας. Είναι καλό λοιπόν, όπως είπαμε και στην αρχή, πρώτον να υπάρχουν εικόνες των ασκήσεων από εμάς να τις εκτελούμε. Δεύτερον να υπάρχει κινέστηση, δηλαδή να κάνω εγώ την κίνηση πάνω στο αντίστοιχο μέλος του ατόμου. Έπειτα να του το δείχνω και εγώ όντας δίπλα του. Και τέλος να καταφέρω να το κάνει μόνος του. Εμείς λοιπόν καταφέρουμε να το κάνει και μόνος του, ώστε να μπορεί να κάνει
πολλές επαναλήψεις μέσα στην ημέρα και να μην εξαρτάται από εμάς. Αυτός είναι ο στόχος μας. Παρ' όλα αυτά και να είμαστε εμείς δίπλα του είναι πάντα θετικό. Άρη, σου άρεσε να ασκήσεις? Ναι. Εύκολες? Ναι. Πολύ ωραία. Θα χαιρετήσεις? Γεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας.